Όταν γνωρίζουμε ότι ένα κοντινό μας πρόσωπο πάσχει από καρκίνο, πολλές φορές μπορεί να διστάζουμε να το ρωτήσουμε για την πορεία της ασθένειας, μήπως και το στεναχωρήσουμε ή του το θυμίσουμε. Στην πραγματικότητα, ένα άτομο που έχει διαγνωστεί με καρκίνο ή με οποιαδήποτε άλλη σοβαρή χρόνια ασθένεια, έχει πάντα στο μυαλό του την ασθένεια. Μπορεί να είναι πρόθυμο να μιλήσει για τις ανησυχίες του, για παράδειγμα τι φοβάται και τι το απασχολεί, ή να μοιραστεί νεότερα για τη θεραπεία, όπως για τα φάρμακα, τις παρενέργειες ή κάτι που πήγε καλά. Είναι σημαντικό λοιπόν να ρωτήσουμε αν θέλει να μιλήσει για το θέμα αυτό. Εάν θέλουμε να συμπαρασταθούμε με τον κατάλληλο τρόπο σε έναν ασθενή με καρκίνο, έχει νόημα να. Είμαστε υποστηρικτικοί. Δείχνουμε ότι είμαστε εκεί για αυτούς και ότι μπορεί να μην καταλαβαίνουμε ακριβώς τι περνούν, αλλά θα είμαστε κοντά τους και θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Είναι σημαντικό να γνωρίζουν ότι πονάμε και εμείς, όμως ελπίζουμε. Το να είμαι υποστηρικτικός ή υποστηρικτική μπορεί να είναι τόσο απλό όσο να πω «Είμαι εδώ» ή «Μπορείς να υπολογίζεις εμένα» ή «Τι μπορώ» ή «Τι θέλεις να κάνω» ή «Τι χρειάζεσαι αυτή τη στιγμή». Ενθαρρύνουμε να εκφράσουν τα συναισθήματα και τις σκέψεις τους. Ακούμε ενεργά. Κατά τη διάρκεια της συζήτησης, ακούμε προσεκτικά και τους το δείχνουμε, για παράδειγμα κουνώντας καταφατικά το κεφάλι μας και απαντώντας όπου χρειάζεται, ώστε να δείξουμε ότι τους παρακολουθούμε. Αφήνουμε να μιλήσουμε για τα συναισθήματα και τις σκέψεις τους χωρίς να διακόπτουμε ή να προσπαθούμε να δώσουμε μια λύση. Κάνουμε υπομονή. Οι ασθενείς με καρκίνο μπορεί να έχουν καλές και κακές μέρες. Καλό είναι να μην απογοητευόμαστε αν φαίνονται να έχουν κακή διάθεση ή αν δεν μπορούν να συμμετέχουν σε δραστηριότητες όπως παλιά. Προσφέρουμε βοήθεια. Ρωτάμε τι χρειάζονται και τους το προσφέρουμε. Αυτό μπορεί να είναι κάτι πολύ απλό, για παράδειγμα να προσφερθούμε να τους βοηθήσουμε με τις δουλειές ή να μαγειρέψουμε το αγαπημένο τους φαγητό ή ό,τι άλλο μας ζητήσουν. Μιλάμε για καθημερινά πράγματα. Δεν αποφεύγουμε να τους μιλήσουμε επειδή φοβόμαστε ότι δεν ξέρουμε τι να πούμε. Μπορούμε να μιλήσουμε για καθημερινά πράγματα όπως μιλούσαμε πάντα. Για παράδειγμα για τον καιρό, τις ειδήσεις, κάτι που μας συμβαίνει ή κάτι καλό που συνέβη σε φίλους ή συγγενείς ή ακόμα και κάτι περίεργο ή ενδιαφέρον που μάθαμε ή ακούσαμε. Σεβόμαστε την ιδιωτική τους ζωή και τα όρια τους. Αν δεν θέλουν να μιλήσουν για κάτι ή αν θέλουν να μείνουν μόνοι, σεβόμαστε τις επιθυμίες τους. Είμαστε θετικοί και αισιόδοξοι. Προσπαθούμε να διατηρούμε μια θετική και ελπιδοφόρα στάση. Αυτό μπορεί να είναι μεταδοτικό και μπορεί να τους βοηθήσει να παραμείνουν θετικοί. Έχουμε επίγνωση της φυσικής και συναισθηματικής τους κατάστασης. Δεν τους πιέζουμε να μιλήσουν για την ασθένειά τους αν δεν θέλουν. Θα πρέπει να θυμόμαστε ότι κάποιοι άνθρωποι μπορεί να μην θέλουν να μιλήσουν για ό,τι τους συμβαίνει και αυτό είναι εντάξει. Τι αποφεύγουμε να πούμε? Αποφεύγουμε να δίνουμε συμβουλές ιατρικής φύσεως ή γενικότερα συμβουλές, ιδίως όταν δεν μας ζητείτε. Θα πρέπει να θυμόμαστε ότι η εμπειρία του κάθε ασθενή με καρκίνο είναι διαφορετική. Αυτό που λειτουργήσε για έναν άνθρωπο μπορεί να μην λειτουργήσει για κάποιον άλλον. Αποφεύγουμε να πούμε «θα είσαι καλά» ή «όλα θα πάνε καλά». Δεν μπορούμε να εγγυηθούμε ότι όλα θα πάνε καλά. Αυτού του είδους οι δηλώσεις μπορούν να κάνουν ένα ασθενή να αισθάνεται ότι δεν παίρνουμε την κατάστασή του στα σοβαρά. Αποφεύγουμε να μειώσουμε τα συναισθήματά τους. Οι ασθενείς με καρκίνο μπορεί να βιώνουν πολλά και δύσκολα συναισθήματα όπως φόβο, θυμό ή λύπη. Αποφεύγουμε να μιλάμε για άλλους ασθενείς χωρίς να μας ρωτήσουν. Μερικοί καρκινοπαθείς μπορεί να μην θέλουν να ακούσουν ιστορίες άλλων ανθρώπων με καρκίνο, καθώς αυτό μπορεί να τους κάνει να αισθανθούν άσχημα, να τους δημιουργήσει δηλαδή αρνητικά συναισθήματα.